Είμαστε στο έτος 2032 και εδώ σήμερα θα δούμε τη συνταγή μιας πετυχημένης ελληνικής οικογένειας. Του Κανέλου Λεοντόπουλου. Ζωγραφίζει. Τεμελίνα, Παναγιάτη! Πού είναι αυτά τα κολόπεδα? Καλά, δηλαδή σαν ένα βιντεάκι εγώ που τον μιλάμε ζωγραφίζει τώρα άνθρωπος. Τεμελίνα, Παναγιάτη! Πού είναι αυτά τα παιδιά πια? Έξυπνος, κολλημένε. Μας τα έχει ζαλίσει. Κάτσε λίγο, κάτσε λίγο. Μαμά! Για να δω εσύ. Έλα εδώ. Διάβασες? Ναι, διάβασα. Έτσι είναι. Τι? Διάβασα. Όλα. Πρέπει να φύγω. Ναι, Πού θα πας τέτοια ώρα? Θα βγω με το Γιωργάκι. Το Γιωργάκι, όχι δεν είναι όμως πουθενά, μέσα. Παπά, θα βγω Μέσα. με το Μητρία. Το κάπριο που έχει. Το Μητρία, το κάπριο. Δεν θα ξανακατευθύνσεις με το παιδί. Άντε να σου πω. Παπά μου, ναι. Δεν έχει διαβάσει. Το Μητρία. Έλα, μαμά, έλα, σταμάτα. Βρέστα με τον πατέρα σου, δεν με νοιάζει. Βρέστα με τον πατέρα σου. Και πες του πώς τον είπαμε το παιδί. Το Γιωργάκι. Ναι, το Γιωργάκι. Δεν έχεις δει εσύ το Γιωργάκι. Ναι, εσύ. έλα να ετοιμαστώ να φύγω. Ναι, φυλάκι τον μπαμπά. Κοίτα το χαϊδεμένο σου. Το χαϊδεμένο σου, δεν σου δώσει φυλάκι. Ας το κι άλλο μωρί από εδώ. Τι έγινε, αγόρι μου. Μάνα, τι φωνάζεις Καμάρι μου έγινε. Άσε με ρε μάνα. Η συνταγή έκανα από ο πατέρας σου, 2 μέτρα παλικάρι. Καινούριο μπεβέ, ζωγραφίζει Τα αρχίδια τους ζωγραφίζουν. Καλά, ήμουν από με το Μίτσο. Στο μαθητή μου. Δεν μου λέει. Πήρε λίγο πατέρα Λαμπορκίνη, τι λέει ρε βλάκα, το σιγάρα αμάξι. Γιατί μου λέει πατέρα στο ίδιο. Ξέρεις τι γινόταν τα Λαμπορκίνη. Τι είπε. Είναι και τα δύο αυτοκίνητα. Ρε πατέρα, δεν μου το έχεις πει αυτό. Δεν μου το έχεις πει αυτό. Ίδιο τον έχεις κάνει, ίδιο με τα μούτρα. Έλα, μάνα. Ίδιο. Καλά δουλειά. Άστα τα έλα μάνα. Θα φύγω σήμερα, θα αργήσουμε κύριε Σόι. Ναι. Θα πάω βόλτα έξω. Θα πάω με τα παιδιά, θα τα πάω έξω από το βράδυ, ρε πατητιό κομμενάκι, ρε πατέρα, να πάμε εκεί πέρα με τα παιδιά να ανοίξουμε τα μπεμβέ, να πλύνουμε λιγάκι σαντούρες, να βάψουμε από κάτω, τώρα να αράξουμε στην πυλωτή, γουστάρω, γουστάρω, τι διαφάσκω το κάνω. Διαφάσκω το κάνω, εδώ στο πλήρη. Έτσι ρε πατέρα. Άθεμα την ώρα. Ανάθεμα. Έλα εδώ. Να σου πω εσένα. Παρτσακλό. Να σου πω εσένα. Έλα, σταμάτα, σε παρακαλώ. Γιωργάκι. Τι είναι αυτό. Έρχομαι. Ήρθε Έλα. Γιωργάκης, ήρθε με το παιδί. Πες του να τα πάω όποτε θέλει. Το δικό μας πατέρα δεν το τρώει. Να το τρώει. Έλα εδώ εσύ μικρέ. Ήρθε με το Μητρία. Θα φύγουμε. Έχω διαβάσει τα πάντα. Τα πάντα, όλα. Ίδιο τον έχει κάνει. Έλα δες, μωρή. Έλα, μαμά, πρέπει να φύγω. Σίγουρα. Τι είναι. Ωραία, έλα, φεύγουμε. Εγώ φεύγω, έτσι. Τα λέμε. Μάνα, το Γιωργάκι θα να πάρει μετά βόλτα. Ναι, Σαν τα μούτρα σου τα έχεις κάνει τα παιδιά. Forever, αγάπη μου. Σαν τα μούτρα σου τα έχεις κάνει τα παιδιά, το ξέρεις. Τι κάτσε εδώ. Ναι, τώρα που φύγανε τα παιδιά, κάτσε εδώ. Πριν σου εσύ μην ανακατεύεσαι. Όχι, δεν έχει κάτσε εδώ. Θέλω να σου δείξω. Δεν πονάει το κεφάλι μου, δεν μπορώ. Κάτσε λίγο. Έχω πονοκέφαλο. Κάτσε λίγο. Έχω πονοκέφαλο, άσε με. Όχι. Ναι, δεν σου μιλάω. Τα έχεις κάνει τα παιδιά σαν τα μούτρα σου. Αυτό τον Παναγιώτη τον έχεις κάνει ίδιο με σένα. Ίδιο. Να μου τα λες σε λίγο, σε παρακαλώ. Τι κάνεις πάλι εκεί. Κάτι βλέπω. Τι βλέπεις εκεί. Αμάν, ακόμα να καεί αυτό το ρημάδι. Ακόμα. Τίποτα, κάνε δουλειά σου, τίποτα. Βλέπω, εγώ εδώ με το έργο ασχολούμαι. Κάνε δουλειά σου εσύ. Να σου πω. Δεν Έχεις τώρα λίγο. Δεν έχει λίγο, ούτε πολύ, ούτε τίποτα. Έλα λίγο πίσω. Όχι, δεν έχει. Δεν έχει. Άσε με. Έλα, πονάει το κεφάλι. Ορίστε. Γιωργάκη, μπαμπά, έφυγε. Δεν ξέρω. Δεν Το είπα να τα ρίξω και μου είπα ότι δεν ανοίγουν έτσι τα μπεμπέ. Πάρ' τα κλειδιά. Δεν παίρνει κάτι μπροστά, Πήγες να βάλεις μπαταρία στην πεβένη, είπα. Τι να σου πω, Τι να σου πω, ρε πατέρα. Τι να σου πω τώρα, ρε.
έφυγε. Τι να σου πω τώρα, μπαταρία σου λέω μόνο από την BMW. Πας και μου παίρνεις boss και κάνω και κάνω. Εντάξει, εγώ δεν πάω πουθενά σήμερα. Δεν πειράζει κορίτσι. Δεν πάω Σε έχω πουθενά. προκύσει εγώ καλά, θα βρεις Πάω άλλο. μέσα να κοιμηθώ. Αυτό δεν είναι που θέλω να πω. Δεν παίρνει μπροστά το αμάξι του πατέρα. Τώρα πήγαινε βάλει μπαταρία από την BMW, πάει και μου παίρνει boss. Βέβαια, άμα το έχει κάτω και κάθεται και το πληρώνουμε, Μέσα το το ίντερνετ, αμάξι. να μπω μέσα λιγάκι να δω καφετιάκι, κανένα drift, κανένα τέτοιο για να γουστάρω. Ορίστε, πάρτα τώρα. Πάρτα τώρα. Το έχεις κάτω το αμάξι και κάθεται κουκουλωμένο. Μην το δει ο αέρας και σκονιστεί. Εσύ δεν κοιτάς την κουζίνα σου. Εγώ την κουζίνα μου την κοιτάω, ορίστε κύριε. Να, την κοιτάω την κουζίνα. Εγώ δεν κοιτάω. Ωραία. Ναι. Έλα τώρα. Άστα τα Ελλάδα. Τώρα έρθαν τα παιδιά, άστα θέλουν να κοιμηθούν. Άντε τελειώνω. Εγώ πάω για ύπνο. Άντε να χαθείς. Άντε διάλογο, μου έχεις πάει και η ζωή μου. Άστα διάλογο. Πάω για ύπνο. Κάτσε εκεί με τα λάπτοπ σου, με τα έτσι σου και τον κόμενο από τη ΔΕΗ τον διώξαμε. Άμα θες να ξέρεις. Άιντε. Άστα διάλογο. Άντε να χαθείς. Αλλά πήγε. Τραχανά. Άιντε. Καλή.